Γεια σου Δανάη, μόνο για σένα γίνονται αυτά. Λοιπόν, όταν έχουμε ένα βίντεο φτιαγμένο με τεχνητή νοημοσύνη, ενδέχεται τα χείλη του ατόμου που μιλάει να είναι σαν να βλέπω παλιά μεταγλωτισμένη ταινία. Δηλαδή, άλλα λέω και αλλιώς κινούνται τα χείλη μου. Αυτό σημαίνει ότι όταν βλέπουμε ένα βίντεο που εικονίζει, υποτίθεται, τη Δανάη Μπάρκα ή τον Νίκο Βασιλάκο, πρέπει να είμαστε σίγουροι ότι τα χείλη συμβαδίζουν με τα λόγια που λέγονται, να μην πατάμε κλικ, να φροντίζουμε να μην εμπλέκεται η εικόνα με τον ήχο σε επίπεδο που να γίνεται ακατάληπτος και οπωσδήποτε να έχουμε υπόψη μας ότι ειδικά στο Facebook δεν υπάρχει η ασφάλεια που θα θέλαμε στο επίπεδο του κλικ και πού πηγαίνεις. Εκεί μπορεί να γίνει υποκλοπή προσωπικών δεδομένων, υποκλοπή κινητού, να μας φτάσει ένα μήνυμα στο Viber, στο κινητό από το οποίο πατήσαμε κλικ και να βρεθούμε να χρωστάμε χρήματα ή να μας κλέψουν χρήματα από τραπεζικό λογαριασμό. Γι' αυτό θέλω να επιβεβαιώνουμε πάντα ότι τα χείλη συμβαδίζουν με το τι λέει ο άνθρωπος που είναι εκείνη τη στιγμή και όχι να έχω διαφορά φάσης σε χείλη και ήχο. Να πούμε ότι πάρα πολλά celebrities έχουν πέσει θύμα αυτής της νέας πρακτικής του deepfake με τεχνητή νοημοσύνη, όπου η μεν εικόνα είναι αυτή που φαίνεται, ο δε ήχος είναι τελείως διαφορετικός. Δυστυχώς, πάρα πολλοί χρήστες έχουν πέσει θύματα, πατώντας κλικ και καθοδηγούμενοι σε διευθύνσεις που είτε υποκλέπτουν στοιχεία τραπεζικών λογαριασμών, είτε κάνουν τελείως ανασφαλές το κινητό τους.